Ανταπόκριση από το Λονδίνο! Αν είσαστε τουρίστες και θέλετε να βγάλετε τις κλασικές φωτογραφίες με το Big Ben από πίσω σας, μην μείνετε στη γέφυρα εκείνη. Όχι, ελάτε από τα σκαλοπάτια, εκεί που έχει όλα τα σουβενίρ, κατεβείτε και θα δείτε την εκπληκτική θέα του Μεγάλου Ben από πίσω σας. Μαρία, κρύβεσαι Μαρία! Και τώρα θα μας δείτε και τη Μαρία. Δεν ξέρω αν θυμόσαστε στο vlog μια από τα τέλος αποτυχία που είχαμε έρθει με την Κλεονίκη για να βγάλουμε φωτογραφίες εδώ και μας έπιασε στη βροχή και τελικά δεν βγάλαμε και τώρα ήρθαμε με τη Μαρία για να βγάλουμε και ξαναβρέχει. Πάρα πολλές. Άντε, γεια! Μαρία, τι έχεις να πεις για τον οδηγό του Tube τώρα? Τρελοκαζάκιας. Τρελό. Επόμενη στάση, next stop. Εδώ κατεβαίνουμε. Ναι. Θέλουμε να πάμε στο αγαπημένο μέρος της Μαρίας στο Λονδίνο. Πού είναι το αγαπημένο σου μέρος Μαρία στο Λονδίνο? Το Burger King. Η Μαρία είναι 4 μέρες στο Λονδίνο και 4 μέρες τρώει κάθε μέρα μπέργκερ. Εντάξει ρε παιδιά. Ναι. Αυτό που παθαίνουμε εγώ και η Μαρία κάθε φορά που τρώμε είναι ότι λερωνόμαστε. Καλά, τα δόντια δεν το συζητώ. Λερωνόμαστε εδώ. Σαν τα μωρά. Εδώ. Με κραγιόν. Εγώ η απαράδεκτη είμαι τώρα 6 μήνες νομίζω έχω κλείσει. 2 φορές είχα έρθει πριν από το Ροπεντακόμισσα και τώρα θα είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο Βρετανικό Μουσείο να δω τα κλεμμένα μας. Εσύ μου αρέσει ξανάρθει? Όχι ποτέ, και εγώ πρώτη φορά. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δοκιμάσετε αν έρχεται στο Λονδίνο. Καραμελωμένα φιστίκια είναι υπέροχα και μυρίζουν ακόμα πιο υπέροχα. Αυτό ήταν πάει και η επίσκεψη μας στο Βρετανικό Μουσείο. Ναι, Πώς σου φάνηκε? πολύ ωραίο το Ελληνοβρετανικό Μουσείο. Πες το καλύτερα ελληνικό. Σας αφήσαμε στο Βρετανικό Μουσείο και μας βρίσκεται στο σπίτι μας. Θα κόψουμε βασιλόπιτα. Βασιλόπιτα η ειδική παραγγελία από το χωριό μας. Επιτέλους το μισό σπίτι σύσσωμο.
Να ζήσεις, να Θα κόψει βασιλόπιτα. παιδιά στο vlog. Ναι, γιατί σας πειράζει. Έχουμε τη Μάριζα, τον Ηλία, την Αναστέζια. Ξέρετε με. Τη Μαρία την ξέρετε. Πάρα Λοιπόν, πάμε η Νατάσα, η παλιά του σπιτιού. Ξέρεις, το έχεις. Η παλιά του σπιτιού θα σταυρώσει πρώτα. Πάμε, Αναστασία, πάμε, το έχουμε. Σταυρώνουμε για να δούμε ποιος θα είναι ο τυχερός φέτος. Λοιπόν, Αναστέζια. Το δεύτερο γιατί είναι της Αναστέζιας. πάλι Γιατί είσαι ηλικιακά. πιο μεγάλη. Ο Χριστούλης είναι ο μεγαλύτερος. Ωραία. Ηλικιακά, μετά ξέρεις, μετά εσύ. Μετά εγώ. Μετά εγώ, μετά Μετά εγώ. κάποιος άλλος είναι, αλλά τέλος πάντων. Μετά ποιος είναι μεγαλύτερο? Δικό μου, δικό μου Αυτό είναι είναι. δικό μου. Ναι, Μετά η Ανατολή. δικό μου, δικό μου. Τα κορίτσια. Δικά μου, Αλλά στη πόσο μέση. Τα κορίτσια τα άλλα, η Μιχαήλα και τα Εντάξει. Όχι, μέση, στη όσο μέση. έχεις το μισό. Στη μέση, Ναι. στη Η Μιχαήλα και τα άλλα κορίτσια. Δεν είμαι τυχερή, ούτε και πέντε. Δεν υπάρχει κλούρι στο κομμάτι μου. Ποιος το έχει τύχει. Μπράβο ρε Παιδιά, το έτυχα! Παιδιά, είναι η τυχερή μου. Θα είναι η τυχερή μου χρονιά. Ευχαριστημένη. Να το, να το, να το. Τώρα πάτε για ψώνια. Για πες το λίγο. Δεν υποκομμένο. Αρχικά είναι απίστευτο, έτσι. Σαμαράς. Η καλύτερη βασιλόπιτα. Έχω πάει και έχω πάει βασιλόπιτες. Σαν του Σαμαρά, Ελία. Ποτέ. Ποτέ. Τι τραβάμε, έλα, τραβάμε. Λοιπόν, εμείς θα σας καληνυχτήσουμε γιατί θα βγούμε έξω. Χρόνια πολλά από εμάς. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλά να περάσετε με υγεία πάνω απ' όλα. Πολλά χαμόγελα το 2017. Να τύχει σε όλους το φλουρί. Και ψυχραιμία, έτσι. Πάντα. Ναι, και τα LA. Και όλα καλά θα πάνε, άντε. Τα LA. Να το πω τώρα. Πες το, πες το. Άσε με δεν θέλω. Φιλιά χρονιά. Έλα, Δεν θέλω τώρα. Δρόμο. Δρόμο. Πες, έλα. Σου λέω. Πες, έλα, θα το πεις μόνο. Ωραία, μια χρονιά χωρίς ρητίδες, κορίτσια.